καλό και μην αργήσετε για το τραπέζι. Γεια σου, μάνα. Πούλησες τίποτα, πόσα λεφτά έβγαλες? Πούλησα πολύ λίγα, μόνο 2 πακέτα. Και εγώ το ίδιο, μάλλον αυτή τη στιγμή που στεχόμαστε, γιατί δεν περάσαν πολύ. Μπα, κι εγώ που ήμουν στην πιο κεντρική πλατεία σχεδόν τίποτα δεν πούλησα. Για να δούμε πώς είναι όλα. Βγαίνουμε να πάρουμε τίποτα να πάμε. 2,86, 2,90, 3 και 10. Κάτι μπορούμε να πάρουμε με αυτά. Τι κοιτάς εσύ? Τίποτα. Ποια είσαι, από πού είσαι? Εγώ μένω εδώ, πουλάω σπίτι. Και πούλησες τίποτα σήμερα? Όχι. Παιδιά, βρήκαμε ψωμί. Πού το βρήκατε ρε παιδιά? Μη ρωτάς καθόλου, μπήκαμε σε ένα φούρνο με πολύ χρόνο και αρπάξαμε. Αστυνομία, πάμε να φύγουμε γρήγορα. Τι συμβαίνει εδώ? Δεν τρέπεστε λίγο. Χριστούγεννα σήμερα, εσείς κλέβετε. Εγώ δεν έκανα τίποτα, εγώ μόνο σπίτι πουλάω. Άκουσε να δεις μικρή μου. Η κλοπή είναι ποινικό αδίκημα. Μα εγώ δεν έκανα τίποτα. Εντάξει, εντάξει, να προσέχεις όμως. Γιατί ακόμα κι αν δεν φταίς, μπορεί να βρεις τον πελά σου. Πρόσεχε λίγο που πηγαίνει. Συγγνώμη, Δεσποινή, δεν το έφυγα. Αν είναι δυνατόν, λερώθηκα. Δεν προσέχεις καθόλου. Μην της μιλάς έτσι, Ελίζα, δεν είναι σωστό. Στο κάτω-κάτω δεν έκανε κάτι κακό. Μη στεναχωριέσαι, κοριτσάκι, τα δώρα δεν έκαναν τίποτα. Καλύτερα να φύγουμε, λέω ότι στο κάτω-κάτω η μητέρα είπε να μην μιλάμε σαν γνώμη. Περίμενα, ρε το Ελίζα, φαίνεται πως η μικρή είναι μόνη, ίσως να χρειάζεται κάτι. Περάστε Δεσποινίδες, η γυριά σου περιμένει το χριστουγεννιάτικο τραπέζι. Έχεις φάει. Να σου φέρω κάτι να φας. Μαμά, μαμά. Τι έγινε, τι σημαίνει εδώ? Λέω ότι μιλάει σαν... Λέω ότι μιλάει σαν γνώμη. Έλα μέσα, Λότη, δώσε κάτι σε Λότη. Έχω μόνο αυτά. Πάσα και δίνει. Ευχαριστώ. Πώς σε λένε? Α, χαίρομαι πολύ. Μένω εδώ γύρω. Εσύ τι κάνεις εδώ? Λέω σπίτι, αλλά κάτι δεν αγοράζει. Πολύ κρύο σήμερα, Αλλά Χριστούγεννα χωρίς κρύο θα έχανα κάτι από την ομορφιά του. Πεινά. Πολύ. Θες ένα μήλο? Έλα κοριτσάκι, θα σε βοηθήσω να πουλήσουμε σπίρτα. Σπίρτα κύριε, πάρτε σπίρτα. Η αδερφή μου πεινάει. Σπίρτα, σπίρτα.